4 του Δεκέμβρη και βρίσκομαι στην κορφή Ψηλάφη, η οποία είναι πάνω από τον Ομαλό, στα δυτικά Λευκά Όρη. Είναι αρκετά συννεφιασμένη ημέρα. Από Ομαλό πήγαμε σε Ελληνιώτικο Γύρο, από εκεί με τα πόδια στη Γρελέσκα και μετά άρχισε η ανάβαση, η οποία κράτησε γύρω στις 3 ώρες. Αρχίζουν και πλησιάζουν τώρα τα σύννεφα. Εγώ, ο αδερφός μου και άλλα 5 άτομα, 5 φίλοι μας. Απόλυτη ησυχία. Εδώ πέρα διαφαίνονται λίγο τα κεντρικά Λευκά Όρη, τα οποία έχουν ακόμα αρκετό χιόνι. Και βλέπουμε και λίγο τις πάχνες. Δυστυχώς, λόγω της συννεφιάς δεν μπορούμε να δούμε τίποτα περισσότερο. Φαίνεται όμως το στριφομάδι εδώ και από πίσω ο κύκυλος. Και επίσης αρκετά πιο χαμηλά μας, δίπλα στη συννεφιά, είναι το καταφύγιο Καλέργη. Και εδώ πέρα βλέπουμε και το οροπέδιο του Ομαλού. Ώρα για αναχώρηση.